Καλησπέρα, Νίκο, και από Γεια σου, μένα. Γιώργο. Καλή ποδοσφαιρική χρονιά. Επίσης. Συγχαρητήρια σε σένα προσωπικά Για τη τη χθεσινή χθεσινή και παρουσίαση. την ανταμοιβή των τόσων χρόνων που αγωνίζεσαι και εσύ για το ποδόσφαιρο. Συγχαρητήρια για το Sky που προσελήφθη, διορίστης, πώς να το πω. Συγχαρητήρια πολλά. Καλή επιτυχία στο ευχόμαστε σε ολόψυχα. Και πέστε μας τώρα, έπαιξε Να είσαι καλά. έπαιξε. Το σημαντικότερο. Όχι, όχι, δεν έπαιξα. Από- Δεν έπαιξα, όχι, αλλά. Εντάξει, καλύτερα από τη μία γιατί αξιολόγησε τα δεδομένα καλύτερα. Πες του να μην απολυθεί μόνος του, να παραιτηθεί για να μην τον απολύσουμε. Όχι, όχι, όλα καλά, όλα καλά. Εντάξει, νομίζω εμείς πληρώσαμε σε μεγάλο βαθμό, θεωρώ, την απειρία μας, αν μπορώ να το πω. Επειδή είμαστε μια νέα ομάδα αλφα κατηγορία, είναι το πρώτο παιχνίδι της ιστορίας μας σε μια τέτοια κατάσταση και νομίζω αυτό πληρώσαμε σήμερα, γιατί σε γενικές γραμμές η Νίκη Προαστίου, που ναι, μεν είναι νεανική ομάδα, αλλά πιο έμπειρη στην κατηγορία, εκμεταλλεύτηκε τις στιγμές της, ευτύχησε να προηγηθεί με ένα γκολ πολύ, πολύ ωραίο, είναι η αλήθεια. Και μετά σε μια κόντρα έβαλε και το 2-0 και κάπου εκεί κοπήκαν τα πόδια μας. Νομίζω αυτό είναι που πρέπει να δούμε. Το πώς θα προσαρμοστούμε στις απαιτήσεις κατηγορίας. Σε γενικές γραμμές έγινε μια προσπάθεια αρκετά καλή, μπορώ να πω, για πρώτο παιχνίδι. Εντάξει, υπάρχει απογοήτευση, Τελικό στο γήπεδο. αλλά νομίζω ότι δεν πρέπει να σταθούμε σε αυτό. Πάντα το χάπι σε τέτοιες περιπτώσεις είναι το επόμενο μάτς. Δηλαδή να πάω στο επόμενο παιχνίδι και να το κερδίσει. Αυτό είναι το καλύτερο χάπι, νομίζω. Είχαμε μια τυχαία στο τέλος με τον Δημήτρη τον Γελάσιο, ο οποίος έχασε την ψυχραιμία του και σωστά είδε την κίτρινη κάρτα, την κόκκινη κάρτα. Σωστά. Θα απουσιάσει από το επόμενο παιχνίδι. Είναι απώλεια, δεν έχουμε την πολυτέλεια για τέτοιες απουσίες, αλλά πορευόμαστε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Από αύριο, εντάξει, απόψε θα στεναχωρηθούμε, είναι η αλήθεια. Από αύριο κοιτάμε το επόμενο. Εγώ, Νίκο, να συμπληρώσω στον Γιώργο. Ναι. Επειδή έχουμε μια συνεργασία με τα παιδιά, είναι φίλοι μας, ξέρεις. Είναι μια ομάδα που συμπαθούμε ο Αστέρας. Εντάξει, δεν κρυβόμαστε, είναι φίλοι μας τα παιδιά. Και μόνο η συμμετοχή στην Α κατηγορία του Αστέρα για μένα είναι επιτυχία. Μεγάλη. Ό,τι και να κάνει ο Αστέρας σε αυτή την κατηγορία, και θεωρώ ότι θα παραμείνει η προσωπική μου άποψη. Είναι επιτυχία και μόνο αυτό που έχει καταφέρει. Είναι νωρίς ακόμα. Είναι νωρίς ακόμα, αλλά πιστεύω ότι μια ομάδα που. Όχι, που μίλησες για απογοήτευση και απειρία και τέτοια. Αυτό θα βρεθεί στην πορεία, να ξέρεις, επειδή την έχω ζήσει στην κατηγορία. Η απειρία θα βρεθεί και το ξέρεις και εσύ που είσαι έμπειρος. Αλλά η συμμετοχή και μόνο του Αστέρα σε αυτήν την κατηγορία μέσα σε τόσα χρόνια που είναι αυτή η ομάδα είναι μεγάλη επιτυχία. Και αυτό δηλαδή και μόνο. Λοιπόν, όλο αυτό που Νίκο, έχει και καταφέρει. επειδή δεν έχουμε και πάρα πολύ καλή σύνδεση μετά το κύριο Νίκης Προαστίου, να ολοκληρώσουμε. Τελικό αποτέλεσμα στα Μποζαΐτικα, Νίκη Προαστίου, Αστέρας Λεωντίου 2-0. Θυμίζουμε Θεοδωρακόπουλος και Καρέλα στο σκόρερ. Σημαντική νίκη με το δεξί για την ομάδα του κύριου Δημητρόπουλου. Θυμίζουμε στο 95ο πρωτάθλημα της Α κατηγορίας. Ωραία. Αποστόλη και Γιώργο.